Would I hurt her? Never. Βέρεια, 2005. Μια νεαρή γυναίκα εξαφανίζεται μυστηριωδώς. Η Κική Κούσογλου, μόλις 20 ετών, γίνεται το κέντρο ενός εφιαλτικού εγκλήματος. Μόνο που η αλήθεια πίσω από την εξαφάνιση κρύβει έναν σκοτεινό εφιάλτη. Ο δράστης, ένας άντρας που κάποτε ήταν ο σύντροφός της. Ο Δάνος Μουρατίδης, ένας άνθρωπος που γνωρίζεις καλά ή έτσι νόμιζες. Τη νύχτα της 10ης Απριλίου, η Κική μπαίνει στο σπίτι του πρώην της. Μια ήσυχη συνάντηση. Όχι. Ζήλια, θυμός και παράνοια ξεσπούν μέσα σε λίγες ώρες. Ο Δάνος διαβάζει ένα μήνυμα που θα τον τρελάνει. Η Κική ξυπνάει για να δώσει εξηγήσεις. Όμως η απάντηση είναι σιωπή. Η σιωπή του θανάτου. Στραγγαλισμένη, αφήνει πίσω της έναν εφιάλτη που κανείς δεν φανταζόταν. Ο δράστης δεν μένει εκεί. Προσπαθεί να σβήσει τα ίχνη, θάβοντας το σώμα μακριά από τα βλέμματα. Και μετά, το παιχνίδι του θεάτρου αρχίζει. Ο Δάνος εμφανίζεται στις κάμερες με το πρόσωπο του ανήξερου, ζητώντας βοήθεια. Ο κόσμος συγκινείται, αλλά η αλήθεια παραμένει καλά κρυμμένη. Μήνες περνούν, μέχρι που το σκοτάδι ξεσκεπάζεται. Ο ίδιος ο δράστης δεν μπορεί πια να κρυφτεί. Ομολόγησε. Η ιατροδικαστική έκθεση μιλάει ξεκάθαρα. Ασφυξία, στραγγαλισμός. Η υπόθεση της Κικής αναδεικνύει το πιο σκοτεινό πρόσωπο της βίας κατά των γυναικών. Δεν ξεχνώ. Μια ιστορία που μας αναγκάζει να κοιτάξουμε κατάματα την αλήθεια. Πόσες ακόμα Κικές χάνονται χωρίς φωνή και πόσο ακόμα θα επιτρέψουμε στους δράστες να παίζουν το θέατρο τους μπροστά στις κάμερες. Η δικαιοσύνη αργεί, αλλά η μνήμη δεν ξεχνά. Η Κική Κούσογλου έγινε σύμβολο μιας μάχης που συνεχίζεται. Της μάχης για τη ζωή, την ελευθερία, την αλήθεια. Για να μην ξανασβήσει κανένα φως έτσι άδικα.